Ερχόμενη στην πόλη του Ηρακλείου, πρέπει οπωσδήποτε να κάνω μία στάση για να δοκιμάσω τα αρτοποιήματα και τα γλυκά της Κρήτης. Ψωμί, παξιμάδια, παραδοσιακές μπουκές, γλυκά. Είναι τόσα πολλά που δεν ξέρω τι να πρωτοδιαλέξω. Πάω να μάθω τα μυστικά της τέχνης του ψωμιού. Το καλό ψωμί φαίνεται από το αλεύρι και το ζύμωμα. Δημήτρη Νικολιδάκη, τι θα μας κάνεις σήμερα, τι ψωμί θα μας κάνεις? Θα προσπαθήσουμε να ζυμώσουμε ένα εφτάζιμο ψωμί παραδοσιακό. Είναι ένα ψωμί που τα αγαπάνε ιδιαίτερα οι Κρητικοί. Τα αγαπάνε ιδιαίτερα οι Κρητικοί και η σύγχρονη διατροφή τώρα που επιβάλλει ψωμιά χωρίς σαλάτι τους κάνει να το προτιμάνε περισσότερο. Γιατί το εφτάζιμο είναι ένα ψωμί που δεν προσθέτουμε καθόλου αλάτι. Άλλη ιδιαιτερότητα που έχει αυτό το ψωμί? Για άλλους μυρίζει υπέροχα. Τους αρέσει πάρα πολύ το άρωμα που έχει και ότι είναι πάρα πολύ φυσικό ψωμί. Δηλαδή δεν έχει κάτι ούτε μαγιά καν. Έχει μόνο τη μαγιά αυτή, τη συγκεκριμένη που παίρνουμε από τα ρεβίθια. Το αλεύρι? Το αλεύρι μπορεί να είναι διαφόρων τύπων. Συνηθίζεται για να καλύβω μόνο τα γούστα, να το κάνουμε μισό λευκό και μισό ολικής αλέσσος από σκληρό σιτάρι. Θα ρίξουμε το αλεύρι. Θα ρίξουμε λίγο πιπέρι. Τώρα θα βάλουμε τη μαγιά. Τώρα θα βάλουμε ζεστό δαφνό νερό. Και θα τα ανακατέψουμε καλά. Κάνουμε κυκλικές κινήσεις, έτσι ώστε η μαγιά να πάει παντού. Στη συνέχεια θα το σκεπάσω με αλεύρι και θα το αφήσω μια ώρα να ξεκουραστεί και να ωριμάσει. Και τώρα μια ώρα μετά είναι η ώρα για να ζυμώσουμε το ψωμί. Στο τελευταίο στάδιο δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε νερό, παρά μόνο αλεύρι. Τώρα είναι η ώρα για να εγκαταλείψουμε τη σκάφη και να δουλέψουμε τη ζύμη μας στον πάγκο λίγο. Βλέπουμε ότι έχει αποκτήσει ήδη μορφή. Τώρα θα τα κόψουμε και θα τα πλάσουμε. Λένε πως το φτάζιμο είναι το ψωμί που το κερνάνε πάντα με το χέρι. Γιατί κανείς δεν είχε την υπομονή να περιμένει να κρυώσει για να το φάει. Σωστό. Ωραία τραγανή κόρα, ιδιαίτερο. Και γεμάτη ψύχα. Βλέπω και τα ρεβίθια μέσα. Βασικό συστατικό. Μια μπουκιά από αυτό το ζυμωτό ψωμί ποτέ δεν είναι αρκετή. Αλλά πρέπει να αφήσω λίγο χώρο γιατί οι δρόμοι του Ηρακλείου είναι γεμάτοι εκπλήξεις.